Здравствуйте, с вами Семен Кривоногов и Московское общество греков. Сегодня мы слышали Евангелие от Матфея о страшном суде. Так это звучит на греческом языке. Όταν δε έλθει ο Υιός του ανθρώπου επί τη δόξη αυτού και πάντες οι άγγελοι μεταυτού, τότε καθίσει επί θρόνου δόξης αυτού και συνασχθήσονται έμπροσθεν αυτού πάντα τα έθνη και αφορήσει αυτούς απαλλήλων, ως παροποιημήν αφορίζει τα πρόβατα από τον ρήφο και στήσει τα μεν πρόβατα εκκλησιών αυτού, τα δε ρήφια εξ Ελλονίμου. Τότε ερεί ο βασιλεύς της εκκλησιών αυτού, δεύτε ευλογημένη του πατρός μου, κληρονομήσατε την ετοιμασμένη εμήν βασιλείαν από καταβολής κόσμου. Επίνασα αγά και δοκατέμι φαγήν, ελείψισα και εποτίσατε με, ξένος εμήν και στηριγατέ με, γυμνός και περιαβαλλατέ με, ασθένησα και επισκύψατε με, εν φυλακή εμήν και ήρθετε προς με.